Λολολάκι, λολολολάκι, λολολάκι, λολολολάκι, λολολολολολάκι. Λολολάκι, λολολολάκι, λολολάκι, λολολολάκι. Έχουμε πρόβλημα. Κάτσε ρε, πες για καλημέρα πρώτα. Καλημέρα, έχουμε πρόβλημα. Τι έγινε? Κοίτα, δεν ξέρω ακριβώς πώς να σου το εξηγήσω αυτό, αλλά. Το δώσαμε το μίσο. Anyway, σοβαρά μιλάει και βασικά θέλουμε τη βοήθειά σου. Πρώτον, φέρε αυτό εδώ. Και δεύτερον, πες ότι λέτε αλήθεια. Με το πτώμα τι κάνατε? Σπίτι είναι ακόμη. Λέμε προσωρινά να το θάψουμε στο κήπο μέχρι να βρούμε κάτι καλύτερο. Εάν δεν σας είδαν, έχετε χρόνο. Από εμένα όμως τι θέλετε? Θες να στα πούμε όλα αυτά στον δρόμο για το σπίτι, γιατί εγώ αυτή τη στιγμή έχω ένα πτώμα παρά στο καναπέ μου και βλέπει και λαμπύρι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή που λέτε ότι θέλετε να πάμε στο ποτό εγκλήματος, να σας βοηθήσω να θάψουμε έναν άνθρωπο και να κρύψουμε και τα στοιχεία. Τέλεια. Όταν πάμε σπίτι θα μου κάνετε και τα φάω. Αυτό που θα σου πούμε είναι πολύ δύσκολο να το πιστέψεις, αλλά πρέπει να μας πιστευτείς. Ακούω. Έχω δυνάμεις του μαστρική και με αυτές κατά λάθος σκότωσα το Μίτσο. Έλα ρε, αλήθεια. Και εγώ της Ζεμισάρη. Ρε, εσύ αυτό θα σου μιλάει σοβαρά και θα τον κοροϊδεύεις. Μα και εγώ σοβαρά σας μιλάω. Καταρχάς, γίνεται να έχει τις δυνάμεις της Άρη και να μην έχει το πιο βασικό από όλα. Δηλαδή. Ξέρω εγώ, 7, 8. Πες 9 μέσα. 9 κιλά βυζί. Οκ, με πιστεύετε. Ρε, εσύ, αυτός μιλάει σοβαρά, ρε. Και τώρα τι? Κοίτα, εξαρτάται. Δεν βγαίνει πάντα όπως το game. Άλλες φορές με ακολουθούν, άλλες φορές συνεχίζουν να κάνουν τη δουλειά τους. Δεν ξέρω ακριβώς τι γίνεται. Και πότε πήρες χαμπάρι του να κάνεις όλα αυτά? Το τσάμπι κάνα μήνα. Αλλά τα πρώτα σημάδια δεν έπαιρναν χρόνο. Παράξενο. Και εγώ πάνω κάτω πριν κάνα χρόνο το ανακάλυψα. Ρε, τι κόλλα που είστε, θέλω κι εγώ. Ίσως να μην είμαστε οι μόνοι με τέτοιες δυνάμεις. Και ίσως κάποιοι άλλοι από αυτούς να ξέρουν και γιατί μας γίνονται όλα αυτά. Μπρο, είσαι καλά. Γιατί σκάλωσες? Τίποτα. Για μια στιγμή νόμιζα ότι. Άστο, τίποτα. Λοιπόν, τι λέτε, πάμε ψάξουμε για κάποιον άλλο με δυνάμεις. Μη φύγεις! Ωραία. Ένα πραγματάκι θα πω και μετά θα παίξει μια ακόμα έξτρα σκηνή. Το επόμενο βίντεο θα βγει στις 19 Απριλίου. Αλλά υπάρχει ένας τρόπος να βοηθήσεις εσύ να βγει ακόμα πιο νωρίς. Δηλαδή, αν αυτό το βίντεο φτάσει σε 60.000 προβολές, θα βγάλουμε το επόμενο επεισόδιο στα καπάνια. Εντάξει, το ξέρω ότι περισσότεροι από εσάς κάνετε ήδη share τα βίντεο και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά αν είσαι ένας από αυτούς που δεν τα κάνετε share προηγουμένως, τώρα έχεις ένα παραπάνω λόγο. Αν σου αρέσει και θέλεις, βρε παιδάκι μου, δεν λέμε να κάνεις share με το ζόρι. Anyway, κάντε subscribe για να μάθετε αμέσως πότε θα βγει το επόμενο επεισόδιο και μέχρι τότε, have a nice day! Εσύ ωραία το σκότωσες, ρε. Τώρα με το πτώμα τι θα κάνουμε? Θα μπορούσαμε, βασικά όχι. Νομίζω είμαστε υποχρεωμένοι να το ζωγραφίσουμε. Τι είναι αυτό, ρε! Τι είναι αυτό! Αυτό ξεπάφει πανεύκολα! Νομίζω έχω ένα καλό ανεξίτηλο.